Εξαιρετική ήταν η παρουσία της Ελλάδας στο Διεθνές Τουρνουά Ρυθμικής Γυμναστικής Aphrodite Cup. Η ανανεωμένη εθνική ενσάμπλ κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο. Στη τρίτη θέση η ομάδα από την Ελλάδα. Πρεμιέρα με βάθρο για την ανανεωμένη εθνική ενσάμπλ. Το αντιπροσωπευτικό μας συγκρότημα με τις Καντερέ, Κουτσουριδάκη, Σπανουδάκη, Σπηλιοπούλου και Φέρα κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο στο 11ο Διεθνές Τουρνουά Ρυθμικής Γυμναστικής Aphrodite Cup. Η εθνική έκανε τα αποκαλυπτήρια του καινούργιου της προγράμματος στα 3 στεφάνια και τις 2 κορίνες και με 22.100 βαθμούς τερμάτισε στην τρίτη θέση πίσω από το Καζαχστάν και την Κύπρο. Με την απονομή των μεταλλίων να κάνει η χάλκινη Ολυμπιονίκης του Σίδνεϊ Κλέλια Πανταζή. Είναι σπουδαίο που στη χώρα μας διοργανώνεται ένα τέτοιο διεθνές τουρνουά, το οποίο δίνει την ευκαιρία σε μικρές αθλήτριες να δουν ένα τόσο υψηλό επίπεδο μέσα στη χώρα μας. Μια ανάσα από το μετάλλιο έφτασε και η πρωταθλήτρια Ελλάδας Παναγιώτα Λίτρα, που κατατάγει 4η στο σύνθετο ατομικό των γυναικών. Την ίδια θέση κατέλαβε και η Μυρτώ Κασκαμπά στο τελικό της μπάλας, ενώ 8η στο τελικό του στεφανιού ήταν η Κωνσταντίνα Στολερίου. Το 11ο Διεθνές Τουρνουά Aphrodite Cup διοργανώθηκε από τον Γυμναστικό Όμιλο Παλαιού Φαλήρου η Αρμονία υπό την αιγίδα της Περιφέρειας Αττικής και με την υποστήριξη της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής. Το Aphrodite Cup, το 11ο αλλά και τα περισσότερα από τα προηγούμενα, είχαν απαιτήσεις και μπορούσαν να ανταπεξέλθουν ακόμα και ως παγκόσμια κύπελα. Το Aphrodite Cup είναι ενταγμένο στο επίσημο αγωνιστικό υπενολόγιο της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Γυμναστικής.